Φίλες και φίλοι, η σημερινή παρουσία σας εδώ είναι η πρώτη μεγάλη νίκη του ροδιακού λαού. Η ελπίδα επιστρέφει στο νησί του ήλιου, στην εστία της απέραντης φυσικής ομορφιάς, στον τόπο του Κλεόβουλου και του Διαγόρα, στη μητέρα των τεχνών, των γραμμάτων, του πολιτισμού και του αθλητισμού. Μαζί θα την ξανακάνουμε όπως της αξίζει. Αυτή είναι η ροδιακή δημιουργία. Είναι η ελπίδα, είναι οι νέοι άνθρωποι, είναι οι καινοτόμες ιδέες, είναι η περηφάνεια, είναι η δημιουργία. Το σύστημα θα υποστεί την πιο μεγάλη του ήττα. Αυτό το καθεστώς που πήρε τη Ρόδο στο λίδι και τη βούλιαξε μέσα στη μιζέρια τελειώνει την Κυριακή. Αυτοί που αντιλαμβάνονται την εξουσία σαν κληρονομιά και τις δομές του Δήμου σαν μπουφέ σε ξενοδοχείο all inclusive, την Κυριακή θα μπουν στο χρονοτούλαπο της ιστορίας. Η κατηφόρα και η παρακμή τελειώνει εδώ. Η νίκη μας είναι νίκη δική σας. Όχι άλλη ανοχή στους φεουδάρχες εξουσίας. Όχι άλλη ανοχή σε αυτούς που είναι υπεύθυνοι για την απόλυτη εγκατάλειψη και την παρακμή, την υποχώρηση και την αποτυχία της τελευταίας τετραετίας. Όχι άλλοι εκφραστές του συστήματος σε περιτύλιγμα νέων άφθαρτων οραματιστών. Εμείς στη ροδιακή δημιουργία από την πρώτη μέρα στηριχθήκαμε σε εσάς, στους σκεπτόμενους, ευσυνείδητους, ενεργούς πολίτες, στους ανθρώπους του μόχθου, στους νοικοκυρέους, σε αυτούς που πονάνε τον τόπο τους. Μαζί θα τα ξαναφτιάξουμε όλα. Σας διαβεβαιώνω γι' αυτό. Είμαστε αποφασισμένοι. Το πάρτι της ασιοδοσίας τελειώνει την Κυριακή. Η νίκη του ροδιακού λαού, η δικιά σας νίκη. Ξεχάστε το Δήμο Γραφειοκράτη. Το Δήμο που ήταν ανίκανος να προσφέρει στοιχειώδες υπηρεσίες, το Δήμο που οδήγησε στην εγκατάλειψη τα χωριά και τις δημοτικές ενότητες. Έρχεται ο Δήμος της διαφάνειας, της αποτελεσματικότητας και της αποκέντρωσης. Κάθε δημοτική ενότητα θα μπορεί να υπηρετεί τους δικούς της αναπτυξιακούς στόχους, να υλοποιεί έργα και δράσεις τοπικής σημασίας. Κάθε χωριό θα μπορεί να κάνει το μικρό, το αυτονόητο έργο, σε αντίθεση με σήμερα που ο Δήμος είναι ανίκανος να αλλάξει ένα λαμπτήρα να επλύσει το πιο μικρό και ασήμαντο πρόβλημα. Όλα αυτά πώς γίνονται? Γίνονται με την εκχώρηση συγκεκριμένων αρμοδιοτήτων και πόρων στα συμβούλια των δημοτικών ενωτήτων, των κοινοτήτων και στα τοπικά συμβούλια των χωριών. Η Ρόδος θα καθαρίσει. Η Ρόδος θα είναι καθαρή 24 ώρες το 24ωρο, 365 ημέρες το χρόνο. Αναδιοργανώνεται πλήρως η υπηρεσία καθαριότητας. Η υπογειοποιημένη κάδη είναι δικό μας έργο που θα επεκταθεί. Μαζί με το χαρτί όλοι μαζί, μαζί με το χαρτί όλοι μαζί, ευχαριστώ. Εγώ παρέλαβα ένα Δήμο με ταμείο 814 ευρώ και παρέδωσα ένα Δήμο με 6 εκατομμύρια σταδιακά διαθέσιμα. Δεν θα διστάσω όμως να συγκρουστώ με το ΤΑΙΠΕΔ αν επιχειρήσει να δημιουργήσει τελεσμένα. Έχω αποδείξει ότι μπροστά στο δημόσιο συμφέρον, μπροστά στο συμφέρον της Ρόδου και των πολιτών της,
Δεν λογαριάζω τίποτα και κανένα. Δεν μπορεί να υπάρχουν περιοχές του νησιού και χωριά που να πληρώνουν υπέρογκα δημοτικά τέλη και να υπάρχουν ανορθολογικές χρεώσεις. Η αποκατάσταση αυτής της στρέβλωσης και της αδικίας θα είναι άμεση. Αναδιοργανώνεται ρόδα με σύγχρονο επιχειρησιακό και αναπτυξιακό σχέδιο, επεκτείνονται τα δρομολόγια της, γίνεται ανταγωνιστική. Δέσμευσή μου είναι η δωρεάν μεταφορά με τα λεωφορεία του Ρόδα άνεργων και ανασφάλιστων, μαθητών και αμαία. Το πρόγραμμά μας για την υγεία είναι πρωτοποριακό. Για πρώτη φορά ο Δήμος αποκτά ένα δίκτυο πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας που θα προσφέρει δωρεάν υπηρεσίες σε όλους τους δημότες, σε όλες τις δημοτικές ενότητες και στα χωριά. Η ΔΕΙΑ οργανώνεται πάνω σε νέες βάσεις. Καθιερώνεται το κοινωνικό τιμολόγιο για τις ευπαθείς ομάδες. Σταδιακά και με χρονοδιάγραμμα εκτέλεση των έργων και των προτεραιοτήτων προχωράμε στην αποκατάσταση και βελτίωση του οδικού δικτύου. Τέρμα στην προχειρότητα και στα ασαλήματα της τελευταίας στιγμής. Τον περασμένο Νοέμβριο χάθηκαν 4 άνθρωποι στις καταστροφικές πλημμύρες που υπήρξαν. Σπίτια και επιχειρήσεις υπέστησαν ζημίες. Αυτοί που μπάζουσαν ρέματα και ποτάμια, αυτοί που άφησαν ανοχήρωτο το νησί έχουν ευθύνες. Άμεσα θα σχεδιάσουμε και θα διεκδικήσουμε την εκτέλεση των αντιπλημμυρικών έργων. Αυτή τη στιγμή θα δεσμευθώ για 2 πράγματα. Πρώτον, στη Μεσαιωνική πόλη θα επιστρέψει ο νόμος και η τάξη. Θα υπάρξει ευταξία, προστασία και αναβάθμιση του μνημείου. Δεύτερον, το κρατήδιο του Καρακόνερο θα καταργηθεί. Το κρατήδιο αυτό της ανομίας, των παραβατικών πράξεων και του φόβου θα καταργηθεί. Όπως καθάρισα την Ακαντιά από τα Σιλό, έτσι θα καθαρίσω και το Καρακόνερο. Θα είμαστε εκεί για να στηρίξουμε τη μικρή, τη μεσαία επιχείρηση, αλλά και τον επαγγελματία. Θα είμαστε εκεί για να στηρίξουμε καινοτόμες δράσεις στον πρωτογενή τομέα. Ο Δήμος θα είναι αρρωγός στον τομέα της προβολής και της προώθησης του τουρισμού μας. Ενίσχυση της κρουαζιέρας με νέες υπηρεσίες και με μια επιθετική πολιτική προσέλκυσης εταιριών που δραστηριοποιούνται στον τομέα της κρουαζιέρας. Είναι καιρός για μια μεγάλη αλλαγή στο θέμα του All Inclusive. Μια αλλαγή που θα προέλθει από εμάς τους ίδιους, από ένα τοπικό σύμφωνο συνεννόησης. Έχει έρθει η ώρα να αναδείξουμε τη ρόδο του πολιτισμού. Σε κάθε εκλογή οι επαγγελματίες της πολιτικής σας φορτώνουν με υποσχέσεις και ωραία λόγια. Εγώ μόνο μία υπόσχεση δεν μπορώ να σας δώσω. Με το χέρι στην καρδιά και κοιτάζοντας σας στα μάτια που περιλαμβάνετε με μία μόνο λέξη. Δουλειά. Ροδίτισσες και ροδίτες, σας ζητώ μία ψήφο καρδιάς. Τώρα υπάρχει μόνο η Ρόδος. Τώρα υπάρχουν οι νέοι άνθρωποι, αυτή η νέα γενιά που είναι σήμερα εδώ κοντά μας. Μαζί με άξιους και καταξιωμένους ανθρώπους που έχουν μετρήσιμο και ορατό έργο. Ανθρώπους που ζουν για τη Ρόδο και δεν ζουν από τη Ρόδο. Που θέλουν να δουν τη Ρόδο όπως την ονειρεύονται. Πιο όμορφη, πιο λαμπερή. Προσωπικά πιστεύω σε αυτή τη νέα γενιά. Είναι ό,τι καλύτερο έχουμε να επιδείξουμε. Έχουν όνειρα, έχουν καινοτόμες ιδέες. Τους έδωσα ρόλο, τους έδωσα βήμα και φωνή. Δεν τους απαξίωσα όπως οι άλλοι.
Τους κάλεσα να πορευτούμε μαζί για το μέλλον. Τώρα είναι η δική σας ώρα. Τώρα θα δώσετε τη μάχη σπίτι-σπίτι. Δεν πρέπει να λείψει κανείς από τη μεγάλη νίκη. Μην φοβάστε να διαδώσετε το μήνυμα της νίκης. Της νίκης του ροδιακού λαού. Της δικής μας νίκης. Πάμε μαζί. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας καλώ την Κυριακή το βράδυ στο Δημαρχείο να γιορτάσουμε τη νίκη.